Γεια σας παιδιά, πάνω εδώ και σήμερα θέλω να σας πω ότι θα παίξουμε Doors. Ξέρω έχω να κάνω ένα βίντεο, είμαι εδώ με Εμένα. τον Έτου. Έπαιζα στο κινητό επειδή μου είχε... Ναι, πάμε. Επειδή μου είχε λαγκάρει το κινητό. Πάμε. Άντε μου ρε και θα μπες. Μπορεί θα κάνει έτσι όλο στο τηλεφωνικό. Πάμε, πατάμε αυτό. Μίλα λίγο πιο δυνατά, δεν σε ακούει, δεν έχουμε μικρόφωνο. Δεχοτέλε. Δεχοτελάκι, ωραία. Πρώτο παιχνίδι, παιδιά, το ξέρω. Μπρο, έχω παίξει τόσο Fortnite που είναι σαν να παίζω Fortnite. Καμένε. Νιώθω σαν να παίζω Fortnite. Και παιδιά, θα δυναμώσουμε και όταν έρθει το τέρας θα γίνει του. Δώσουμε λεφτά. Παιδιά, πόνες η καρδιά μου με τη Παναγία. Ο Πανατήρας, ό,τι καλύτερο, ό,τι καλύτερο. Γιατί το Πανατήρα. Παιδιά, νομίζω ότι θα έρθει το τέρας. Μπρο, γιατί δεν το παίξετε το παιχνίδι. Αυτό το μπλε γιατί δεν μπορείς να το βλέπεις. Γιατί άμα το κοιτάξεις σε μειώνει τη ζωή. Α, καλά. What the fuck? Παιδιά, Δεν κάνει φόκ. Πω, ψιλοχέστηκα. τι Θα μου πέσει το κινητό αν θα με jumpscare. Θα μου πέσει το κινητό. Μπρο, εσύ Μπαμ. εντάξει. Κατσαμπού. Κάτω. Αυτό το πράγμα όμως. Δες το λίγο να σου μειώσει τη ζωή. Please, δες το. Μπήκαμε στο δωμάτιο 12, ο οποίο έχει άλλο έναν διάδρομο κλασικά. Α, τσίρο, εντάξει. Να σου χέσω. Φοβάμαι για το κοινό. Μη φοβάσαι, θα φας jumpscare. Δεν θα χάσεις. Τι το Ποια να πάω, από αυτήν είναι ή από αυτήν είναι. Το 14 είναι το 7 και 7, άρα είναι διπλή τύχη. Δεν ξέρω πώς φάνηκε στην κάμερα. Πάντως κούνησα το κινητό σίγουρα. Είναι η διπλή τύχη, η διπλή ατύχη. Α, Παναγία μου και Χριστέ μου. Μπες μέσα! Πουτά! Πατάω pause.
Άμα έμενε σκάλο μέσα, τι γινόταν? Μπρο, δεν ξέρω. Και δεν θέλω να μάθω. Θα πέθανε αυτό. Και τώρα σου έρχεται ένα γουιά. Παναγιώτη. Μπρο, παιδιά, μου τελειώνεται τέτοιο. Νόμιζα ότι ήταν jumpscare και... Παναγία μου Μπρο, και Χριστέ. θα κο... Μπρο, παίρνω ένα τυρί και μετά θα ακούγει. Άμα να κουκλίνουν τα φώτα, τι σημαίνει, δεν ξέρω πώς Θα έρθει, ό,τι θα έρθει, ό,τι θα έρθει. Δεν ξέρω τι πώς παίζεται τον τώρα, sorry. Σε φάση ανοίγουμε την πόρτα και λέει Hello! Hello! Hello baby! Μπροκολόκο. Κοιμήσου μπας και νομίζω ότι είναι όνειρο. Α, μπρο, παιδιά, άσε καλύτερα. Τι? Για το όνειρό μου τα λέγω, μπρο, αλλά είναι βιντεάκι. Πω, νόμιζα ότι ήταν το κομμωδίνο αυτό με τα μάτια. Κάτι ακούγεται. Τι ακούστε? Πεθαίνω. Τώρα πρέπει να βρω το κλειδί για την πόρτα. Πότε τελειώνει το doors? Πρέπει να πας και στην πόρτα 200, κάτι τέτοιο, που είναι και το doors 2. Όταν περάσεις το doors 1, που πας στο ασανσέρ και χαλάει το ασανσέρ, μετά συνεχίζεις, μπρο. Μπρο, δώσε το κλειδί, ρε, μάτι Παναγία, το χρειάζομαι. Hello babies. Είναι αυτό που έλεγα. Hello babies, λέει. Hello. Is anything here? I want to eat. I want to play with you. Fresh. Μπρο, μου 135. Μπρο, μου αυτιστικό. Γιατί το ρωτάς, δεν το ξέρεις. Γιατί μπαινοβγαίνεις όλη την ώρα. Μπρο, θέλω να πατήσω εδώ στο σιρτάρι. Και μπαίνει μέσα. Ξαναμπες μία μέσα. Μπρο, πού σκατά είναι τα κλειδιά? Ψάχνω κλειδιά για την πόρτα. Για την πόρτα πια. Αυτή να είναι. Το κλειδί. Μου κόψει τη χολή, ρε. Μπορεί να σε φάει κάποιος εδώ πέρα τώρα. Εδώ είναι το κλειδάκι. Εδώ. Χρειάζονται τα Ωραία, πήρα το κλειδί. Κάτι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα βρισκόμαστε σε ένα σημείο το οποίο είναι σημείο. Δεν ξέρω. Μπρο, το κλειδί αμέσως. Είμαι κολόφερτος. Οχ, κλείνω μάτια εγώ, κλείνω μάτια. Το ξέρα. Μπρο, παιδιά, μου κλείσε ο υπολογιστής. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Αφού φάγαμε jumpscare και ο υπολογιστής μου απλώς τα έπαιξε. Να, ορίστε, κοιτάξτε εδώ δηλαδή. Έχει κλείσει, όχι αστεία. Παιδιά, νομίζω ότι αυτό το βιντεάκι. Δεν ξέρω αν ανοίγει τώρα ο υπολογιστής μου, μπρο. Ο υπολογιστής μου είναι ανοιχτός, αλλά δεν ανοίγει. Δεν ξέρω τι φάση. Ωραία, πες μπай. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βιντεάκι. Κάντε ένα like, μια εγγραφή. Και θα φτιάξω και μια υπολογιστή γιατί την επόμενη φορά μπορεί και να κραγεί. Και bye!